Μόνος έτο, κάθε τμήμα παίζει καθοριστικό ρόλο στην επιτυχία μας. Οργανώνουμε και υποστηρίζουμε κάθε λειτουργία της εταιρείας. Διασφαλίζουμε ότι τα προϊόντα μας φτάνουν γρήγορα και σωστά στον τόπο παράδοσης. Επιλέγουμε ποιοτικά προϊόντα στις καλύτερες τιμές και διασφαλίζουμε την επάρκειά τους. Χτίζουμε δυνατές σχέσεις με επιχειρήσεις σε όλη την Ελλάδα. Παρέχουμε εξειδικευμένες λύσεις για μεγάλα έργα με άμεσες παραδόσεις και άριστη επικοινωνία. Με ετοιμοπαράδοτους 10.000 κωδικούς προϊόντων μπορούμε να προτείνουμε τη βέλτιστη λύση σε κάθε ανάγκη του πελάτη μας. Ταυτόχρονα συνεργαζόμαστε με όλα τα τμήματα πωλήσεων της εταιρείας. Υποστηρίζουμε και αναπτύσσουμε την τεχνολογία που μας εξελίσσει. Διαχειριζόμαστε τα οικονομικά της εταιρείας μας με ακρίβεια και συνέπεια. Διασφαλίζουμε την άριστη τήρηση των βιβλίων και στατιστικών για την ορθή λήψη των αποφάσεων. Είμαστε το σημείο σύνδεσης όλων των τμήματων. Φροντίζουμε για την οργάνωση της διαδικασίας και τη σωστή ροή της πληροφορίας. Διερευνούμε την αγορά ώστε να βρεθούν οι κατάλληλοι άνθρωποι και εργαζόμαστε για να κρατηθούν σταθερές σχέσεις. Η εμπιστοσύνη είναι το κλειδί. Στηρίζουμε τους πελάτες μας αλλά και την εταιρεία μας, διασφαλίζοντας μια ισορροπημένη και υγιή οικονομική σχέση. Η εμπορική μας στρατηγική βασίζεται στην ευελιξία και την προσαρμοστικότητα στην αγορά. Με οργάνωση, ανάλυση και πελατοκεντρική αντίληψη προχωράμε καθημερινά. Κάθε απόφαση που παίρνουμε είναι με γνώμονα τη βιώσιμη ανάπτυξή μας. Η Μόνος έτο δεν είναι απλά μια επιχείρηση. Είναι μια ομάδα ανθρώπων με όραμα, πάθος και αφοσίωση. Από την πρώτη μέρα, ο στόχος μας ήταν η καινοτόμως εξυπηρέτηση και η δημιουργία διαχρονικών σχέσεων εμπιστοσύνης. Είμαι υπερήφανος για την ομάδα μας και ευχαριστώ καθέναν από εσάς που μας εμπιστεύεστε.